πάμε από τον πρωταθλητή Μιχάλη Ζαμπίδη σε έναν άλλο πρωταθλητή, τον κύριο Τάσο Οικονομίδη. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Μηχανικός αυτοματισμού και πληροφορικής. Συνεργάζεστε με το ΤΕΙ Πειραιά, σωστά, ως εργαστηριακός συνεργάτης. Και έχετε κάνει ένα project, το οποίο σας έλεγα και πριν ξεκινήσουμε ότι δυσκολεύομαι πολύ να το καταλάβω. Θέλετε να μας πείτε μερικά πράγματα για το project αυτό? Ναι. Το project αυτό αφορά το εργαστήριο των συστημάτων αυτόματου ελέγχου. Εκεί διδάσκουμε στα παιδιά τη θεωρία, το concept όπως λέμε στα αγγλικά, του αυτομάτου ελέγχου και χρησιμοποιούμε ηλεκτρικά κυκλώματα και ηλεκτρονικά κυκλώματα. Τα εργαστήρια τώρα. Ναι, έτσι. μέσα στο εργαστήριο αυτό συγκεκριμένο. Έχουμε διάφορα όργανα μέτρησης, όπως είναι ο παλμογράφος ή το πολύμετρο. Ο παλμογράφος είναι ένα όργανο το οποίο μπορεί να δεχτεί ηλεκτρικά σήματα και να τα απεικονίσει στην οθόνη. Δεν είναι τόσο εντυπωσιακό όπως είναι τα παιχνίδια, σίγουρα, αλλά μέσα από αυτά τα γραφήματα μπορεί κανείς να καταλάβει κάποια πράγματα, τα οποία διδάσκουμε στο εργαστήριο, όπως είναι μαθηματικά, ολοκληρώματα, διαφορικές εξισώσεις και διάφορα άλλα κοινά παρόμοια στοιχεία. Υπάρχει γεννήτρια συναρτήσεων, η οποία παράγει συναρτήσεις όπως είναι το ημίτονο, ο τριγωνικός παλμός κτλ. Και υπάρχει και ένα, όπως το λέμε, πολύμετρο, βολτόμετρο που μετράει τάση. Η καρδιά του όλου συστήματος είναι τα ηλεκτρικά κυκλώματα, τα οποία τα ονομάζουμε με μία ορολογία σαν αναλογικό υπολογιστή. Λοιπόν, τώρα το θέμα είναι... Ένα ολόκληρο εργαστήριο δηλαδή σε μια οθόνη υπολογιστή. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι οι φοιτητές πολλές φορές μου ζητούσαν περισσότερο χρόνο στο εργαστήριο. Δηλαδή μου λέγανε ότι δεν μου φτάνουν οι 2 ώρες που έχουμε. Λογικό, γιατί το θέμα είναι δύσκολο. Λοιπόν, προσπάθησα να τους βοηθήσω με διάφορους τρόπους. Ένας από τους τρόπους αυτούς ήταν το πρόγραμμα SPICE, το οποίο κάνει εξομοίωση κυκλωμάτων. Μπορεί κανείς δηλαδή να πάρει, να βάλει τα κυκλώματα πάνω, να τα στήσει, να πατήσει ένα κουμπάκι και να δει το αποτέλεσμα. Θεωρητικά όμως, διότι στην πράξη αποδείχθηκε δύσκολο να γίνει από τους σπουδαστές. Εκπαιδευτικά δεν ήταν και πολύ καλό. Σκέφτηκα λοιπόν πάνω σε αυτό το πρόβλημα να δημιουργήσω κάτι το οποίο θα ήταν ακριβώς ίδιο με το εργαστήριο. Ακριβώς το ίδιο. Θα έδειχνε στα παιδιά την εικόνα που έχουν στο εργαστήριο την πραγματική. Και έτσι, φεύγοντας από το εργαστήριο, θα μπορούσαν να κάτσουν στο σπίτι τους, να πάρουν τις παντόφλες τους, να πάρουν τον καφέ τους και να κάτσουν εκεί να κάνουν την άσκηση χωρίς να έχουν από εμένα πάνω από το κεφάλι τους να τους φωνάζω κτλ. Που δεν το κάνω. Ή να τους αγχώνετε μόνο. Ή να τους αγχώνω και να τους λέω: άντε, παιδιά, τελειώνετε κτλ. Να μπορούν να πηγαίνουν στο σπίτι τους. Προσομοίωση με λίγα λόγια. Ακριβώς. Το θέμα ήταν με ποιο τρόπο. Σκέφτηκα αρχικά να το κάνω με Visual Basic, δηλαδή να τρέχει μόνο σε μία πλατφόρμα, πιο συγκεκριμένα τον Windows. Άρχισαν τότε κάποιοι να βγαίνουν και να λένε ότι εμείς δεν βάζουμε τίποτα άλλο στον υπολογιστή μας εκτός από Linux. Κάποιοι άλλοι μου λέγανε ότι εγώ έχω δώσει 2 τόσα, δεν ξέρω πόσα, για να πάρω Macintosh. Εμένα θα με αφήσεις απ' έξω. Και λέω: δεν γίνεται. Πρέπει να κάνω κάτι που να είναι για όλους. Λοιπόν, όταν ήρθα εδώ, με ρωτήσανε στο δικό σου υπολογιστή που είναι Macintosh αν υπάρχει πρόβλημα. Τους είπα: κανένα. Τι κάνατε δηλαδή, πώς καταφέρατε να μπορέσει να δουλεύει με όλα τα λειτουργικά συστήματα? Έκανα ένα σύστημα το οποίο είναι online και το οποίο δεν χρειάζεται κανένα απολύτως πρόσθετο, μόνο το Firefox, τίποτα άλλο. Μόνο έναν browser. Μόνο έναν browser. Και η διεύθυνση ποια είναι? Είναι auto-hae.tepir.gr. Ωραία, γιατί μπορεί να μπει ο καθένας και να... Για την ώρα υπάρχει ένα demo στο οποίο μπορεί να μπει ο καθένας και να το δει. Υπάρχει και το πλήρες λειτουργικό σύστημα το οποίο είναι διαθέσιμο στους σπουδαστές που είναι γραμμένοι στο εργαστήριο και έχουν κάποιο λογαριασμό και μπορούν να το δουν και να το τρέξουν. Οι τεχνολογίες λοιπόν που μπορούν να χρησιμοποιηθεί είναι όλες τεχνολογίες Web 2. Είναι η SVG, η Scalable Vector Graphics, η οποία είναι άγνωστη στο ευρύ κοινό. Πιστεύω όμως ότι στα επόμενα, ίσως και στους επόμενους μήνες, να γίνει μεγάλο hit λόγω της HTML5. Η οποία HTML5, η νέα τάση στο web, κάποιοι το λένε και Web 3, έχει πλήρη υποστήριξη της SVG. Μπορεί κανείς πλέον να την γράψει μέσα στον κώδικα της HTML. Το θέμα είναι, τι είναι η SVG? Τι είναι το Scalable Vector Graphics? Είναι γραφικά τα οποία είναι διανυσματικά. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να απεικονίσουμε μια εξαιρετικά μεγάλη εικόνα. Αυτό που βλέπετε μέσα στο site είναι σε φυσικό μέγεθος. Δηλαδή, έχω πάρει τα όργανα, τα έχω βάλει πάνω στο τζάμι του παλμογράφου
τα έχω σκανάρει και τα έχω αναπαραγάγει ακριβώς όπως είναι στην πραγματικότητα. Στο ίδιο φυσικό μέγεθος. Όλα αυτά με συνολικό μέγεθος αρχείου 4 MB. Σκεφτείτε λοιπόν μια εικόνα η οποία είναι 1 μέτρο επί 70 πόντους. Πόσο καταλαβαίνει. Όταν λέω μια εικόνα εννοώ έστω και ένα JPEG. Πόση ώρα θέλει να κατέβει. Έτσι και πόσο θα είναι. Θα είναι πολύ μεγάλο. Εδώ πέρα έχουμε μόλις 4 MB τα οποία έχουν και το σχέδιο και τα γραφικά, αλλά έχουν και την υποστήριξη από το. Λόγω του SVG. Λόγω του SVG, ακριβώς. Μάλιστα. Η υποστήριξη της SVG γίνεται μέσω της JavaScript, η οποία και αυτή είναι τα τελευταία χρόνια ένα μεγάλο hit. Ιδιαίτερα στο εξωτερικό, ελπίζω και εδώ με τα διάφορα frameworks όπως είναι το jQuery, όπως είναι το Raphael, τα οποία μας επιτρέπουν να κάνουμε πραγματικά μαγικά πράγματα που είναι στο web, τα οποία είναι πολύ ελαφριά. Δεν χρειάζεται κανένας να φορτώνει δεκάδες plugin και να περιμένει να κατέβει μια εφαρμογή αρκετή ώρα, πράγμα το οποίο θα κουράζει και τους χρήστες. Οι φοιτητές το δοκίμασαν. Οι φοιτητές το δοκίμασαν. Τι σας έχουν πει? Μου έχουν πει πολύ καλά λόγια. Βέβαια, κάποιοι οι οποίοι δεν είναι και τόσο εξοικειωμένοι με το ίντερνετ, υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις που το βλέπουν επιφυλακτικά. Πάντως, όταν βλέπουν την πραγματικότητα που είναι ότι μπορώ να το κάνω από το σπίτι μου, το ξεπερνάνε. Κάποιοι έχουν έρθει και μου έχουν πει: τι μου έκανες για σένα, πήγα και αγόρασε υπολογιστή. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό. Λέω εντάξει, ωραία, καλό είναι αυτό. Γιατί να μην το κάνεις. Λοιπόν, και μπαίνουν στο παιχνίδι, ας το πούμε έτσι, με χαρά τελικά. Αυτό που μπορώ να τονίσω είναι ότι τώρα πλησιάζουμε στο τέλος του εξαμήνου και είμαστε με όλους πάρα πολύ καλοί φίλοι. Δηλαδή, με όλα τα παιδιά. Μακριά και αγαπημένοι. Όχι, βλεπόμαστε στο εργαστήριο. Βλεπόμαστε στο εργαστήριο και σε μεγάλο βαθμό ακριβώς επειδή δεν υπάρχει το άγχος. Ενώ πρώτα υπήρχε το άγχος να τελειώσουμε, να προλάβουμε. Τώρα δεν υπάρχει το άγχος. Και είναι πολύ σημαντικό που οπουδήποτε υπάρχει πρόσβαση στο ίντερνετ και ένα μέσο, δεν χρειάζεται να είσαι, δηλαδή να βρεθείς κάπου και να πεις: όχι, δεν έχω το πρόγραμμα μαζί του καθηγητή να διαβάσω ή κάτι άλλο. Έχεις ίντερνετ, πληκτρολογείς τη διεύθυνση. Και ο σκοπός μου είναι να, επειδή υπάρχει και η Tiny SVG, η κατάλληλη για τα κινητά, να υπάρξει μια εφαρμογή η οποία να επιτρέπει σε οποιοδήποτε κινητό, σε ταμπλέτες, να κάθεται κάποιος και να κάνει συνδέσεις και να κάνει το εργαστήριο και από το κινητό του. Τώρα δηλαδή δεν αναπαραγάγεται σε οθόνη. Ναι, αναπαραγάγεται, απλά η λειτουργικότητα δεν είναι τόσο εύκολο κανείς να το χρησιμοποιήσει. Γίνεται, αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο. Σκοπός δηλαδή είναι η κοινότητα και να μπορούν να δουλεύουν από το σπίτι οι φοιτητές σας. Ναι. Μία τελευταία ερώτηση. Μας ρωτάει ο τηλεθεατής μας αν το λογισμικό της προσομοίωσης είναι open source, αν δηλαδή διατίθεται ο κώδικας στην ακαδημαϊκή κοινότητα για βελτιώσεις. Όχι. Δεν είναι και εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω έτσι μια παρέμβαση στο σημείο αυτό. Να πω ότι δεν τον έχω βγάλει ακόμα ανοιχτό, διότι είναι πολύ πιθανό σε λίγο καιρό να πάψω να είμαι συνεργάτης του ΤΕΗ, όχι μόνο εγώ, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι συναδελφοί μου. Καθώς πάρθηκε μια απόφαση, την έμαθα μόλις την περασμένη εβδομάδα, στο επόμενο ακαδημαϊκό έτος να μην υπάρχουν εργαστηριακοί συνεργάτες. Μάλιστα. Αυτά είναι τα αυτά είναι θέματα. Ναι. Δυστυχώς. Μακάρι να βρεθεί μια λύση. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι ανοιχτός, να υπάρχει μια υποστήριξη. Δεν υπάρχει καμία υποστήριξη. Να σας πω ότι τρέχει η εφαρμογή σε έναν σερβερ ο οποίος είναι 12 ετών. Ωραία. Λοιπόν, φοβάμαι μην κρασάει την ώρα της. Πάλι καλά. Θα ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και να συνεχίσετε όσο μπορείτε. Να είστε καλά.